Καλημέρα ομάδα, καλημέρα team. Μετά από 3 εβδομάδες αναμονής επιτέλους ήρθαν τα προβολάκια Fettu Race, τα επί 20. Μεγάλη ταλαιπωρία να έρθουν, οπότε θα δείτε τώρα, πάμε να το τοποθετήσουμε. Είμαι πολύ κομμάτια μετά από δουλειά, ξύπνησα νωρίς. Εννοείται ότι θα πάμε πρώτα για καφεδάκι στα φιλαράκια μας και μετά τοποθέτηση. Προβολάκια παρήγγειλα από το AliExpress, προβολάκια ήρθαν μετά από 2 εβδομάδες. Πάμε να τα βάλουμε, αφήνω τη μηχανή στο μάστορα και με παίρνει τηλέφωνο και με λέει φιλαράκι, είναι καμένα. Παθαίνω ένα σοκ, γυρνάω, πάω στο μάστορα, όντως ήταν καμένα. Μιλάει με ένα φιλαράκι του, λέει ότι βγάλετε ένα βίντεο για να στείλετε στο AliExpress και να πάρετε τα λεφτά πίσω. Καλώς, το κάνουμε. Βγάζουμε τα λεφτά. Βγάζουμε μάλλον το βίντεο. Τι λέω, τα λεφτά τώρα από τον ύπνο πρωί. Βγάζουμε το βίντεο, στέλνω, περιμένω 3 μέρες ειδοποίηση. Μου λένε θα πάρεις τα λεφτά τα μεσά πίσω, λέει. Τι λες ρε κουμπάρε, λέω, τι μισά πίσω, του λέω στο mail. Μου λέει τα μεταφορικά τα πληρώσεις εσύ. Όχι, λέω. Ξαναέρχεται άλλο mail μετά από 3 μέρες. Μου λέει στείλ τα στην Κίνα, μου λέει. Ποια Κίνα να τα στείλω? Με στέλνει μια διεύθυνση να τα στείλω στην Κίνα. Νάτος, με στέλνει μια διεύθυνση για την Κίνα. Αυτός ήταν ο τελιβεράς που με φέρει το καφέ. Ξαναστέλνω, λέω δεν γίνεται. Με λέει, λέω δεν γίνεται, είναι ακριβά, λέω, τα μεταφορικά να του στείλω. Μου λέει πήγαινε, λέει, στη μεταφορική, δώσε μας μια απόδειξη ότι όντως ήταν ακριβά. Πάω στα Elita Courier, μου λένε δεν γίνεται να σου δώσουμε απόδειξη άμα δεν βάλεις το κουτί μέσα. Βλέπουμε στο ίντερνετ ότι όντως είναι 45 ευρώ να το στείλουμε στη διεύθυνση της Κίνας που με έστειλαν αυτοί από το AliExpress. Εντάφτα τους στέλνουμε, δεν τους ένιαξε, λένε δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Κλείνω αυτό το mail και ξαναστέλνω πάλι στην AliExpress το ίδιο βίντεο. Δεν ξέρω αν το πάθατε εσείς. Μάλλον ήταν άλλος υπάλληλος που απαντάει και μου λέει, μου εγκρίνει το αίτημα που το στέλνω το βίντεο ότι όντως τα προβολάκια είναι χαλασμένα. Και μου απαντάει θετικά, μου λέει ναι, θα σου βάλουμε τα λεφτά πίσω. Και σε 3 μέρες τα πήρα. Οπότε ποτέ άλλη φορά από το AliExpress. Τώρα αναγκάστηκα και πήρα πιο ακριβά προβολάκια. 240 ευρώ πλήρωσα. Πήρα Fettu Race, όπως σας είπα. Fettu Race, κάπως έτσι λέγονται. Πιο ακριβά και έχω το κεφάλι μου ήσυχος. Βέβαια θα κοιτάξω πριν να ανοίξω το κουτί να δω άμα δουλεύουν και αυτά, γιατί μέσα στην καντιμιά μας όλα γίνονται. Οπότε θα πιούμε καφέ εδώ πέρα στο Deluxe, στο φίλο μας. Παίρνουμε και τα λέμε. Χιόνι να γίνουν όλα. Μόλις φτάσαμε στο μαγαζί. Εδώ ο Παντελής ο Μάστορας. Καλημέρα παιδιά. Και κάνουμε unboxing, να τα δοκιμάσουμε live, γιατί είχαμε μεγάλο ατύχημα όπως σας είπα στο βίντεο και δεν δούλευε τίποτα. Δεν ξέρεις αυτά τα φανάρια. Να τα δω, ανοίγονται. Οπ. Έχει καλό σύστημα, φιλέ. Πάρε εδώ προβολάκι. Πάρε εδώ να τα βάλουμε στο εργαλείο. Δύναμη. Κάτσε να κάνουμε και εδώ. Ναι. Λοιπόν, το τσεκ επιτέλους δουλεύουμε. Είμαστε καλά. Βάλουμε το εργαλείο μέσα. Πάμε για τοποθέτηση. Πάμε να δούμε και τα αυτοκόλλητα εδώ, να βάλουμε και ένα αυτοκόλλητο. Δεν πήρε αυτοκόλλητο μαζί μου. Λοιπόν, όσο ο Μάστορας φτιάχνει, να σας δείξω εδώ ένα εργαλείο που θα ήθελα να είχα και να κάνω ένα βιντεάκι. Ένα μπελβέ. Σκέψω εγώ τώρα να οδηγάω
Και να έχω έναν πίσω εδώ πέρα ή και δίπλα. Μαλάκα, τρομερό. Και εδώ η φιλενάδα του Μάστορα, η Τζέσικα. Το εδώ δεν το είδατε, Προχωράμε. Θα μπει καλωδίωση τώρα. Μπαίνει η διακόπτης εδώ πάνω. Θα μπει η διακόπτης εδώ. Και μετά θα περάσουμε καλωδίωση. Και σχεδόν είμαστε έτοιμοι. Το βάλαμε εδώ. Κομπλέ. Μόλις τελειώσαμε εδώ με το Μάστορα. Ωραίος ναύτος. Οπότε τα βλέπουμε το βράδυ. Εδώ είναι τα προβολάκια. Αυτός είναι εδώ το αφεντικό. Ο Γιάννης πες ένα γεια. Καλημέρα, καλημέρα. Έτοιμο, το βράδυ θα δούμε τα φώτα που έχει. Θα βάλω κι εγώ τέτοια στην οροφή άμα είναι. Ναι ρε, βάζουν. Εδώ Γιαννάρας ρε, πρόεδρος. Τα λέμε το βράδυ. Όπως σας είπα παιδιά, εδώ είμαστε τώρα με τα φώτα της μηχανής. Και θα κάνουμε το τεστ να δούμε τα Pet Race που είπαμε. Και να δούμε την πρώτη σκάλα. Είναι τα πορτοκαλιά. Τα άσπρα. Για κάποιο λόγο όμως θέλουν ρύθμισμα γιατί τα έχω κάτω. Κοιτάξτε τη διαφορά τώρα με τη σκάλα που έχω. Και αυτή. Άμα το σβήσω, τα φώτα μου δεν δείχνουν καθόλου. Αυτά είναι τα φώτα της μηχανής από το CF και αυτή είναι η μεγάλη σκάλα. Κοίτα στο δέντρο πάνω. Όταν ανάβω όμως, κοιτάξτε τη διαφορά. Φαίνεται τα πάντα, δηλαδή στη στροφή δεξιά-αριστερά που έχουμε το πρόβλημα γίνονται όλα. Αυτά είναι τα φώτα. Τρομερά. Οπότε, όπως σας είπα τώρα είναι βράδυ, μόλις τελείωσα από τη δουλειά. Αυτά είναι τα φώτα. Βέβαια θέλουν λίγο ρύθμισμα, αλλά όλα κομπλέ. Δεν ξέρω αν φαίνομαι. Αυτά είναι τα φώτα. Τα πορτοκαλί. Full πορτοκαλί μαζί με... Full μάλλον, όχι μαζί. Θα κάνω τεστ τώρα το βράδυ. Αυτά είναι. Θέλουν ρυθμίσμα γιατί βλέπουν λίγο κάτω. Θέλουν ένα τι πάνω σήκωμα. Αλλά μιλάμε, χωρίς αυτά δεν υπάρχει στροφή. Και εδώ είναι τα... Αυτά είναι. Διαφορά, άμα τα κλείσω από της μηχανής, κοιτάξτε τώρα στο αμάξι, από της μηχανής είναι σχεδόν μηδαμινό. Μηδαμινό το φως. Κοίτα τι λίγο φως έχουμε. Τρομερή δουλειά. Ωραία, ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Αν σας άρεσε, ένα subscribe, ένα like και ένα share θέλω. Δεν μπορούσα να δείξω κάτι καλύτερο. Ελπίζω τώρα θα δω, θα περιμένω την πορεία. Θα κάνω βόλτες, θα πάω σε στροφές το βράδυ. Τώρα είμαι λόγω κουρασμένος από τη δουλειά, δεν μπορώ να κάνω πολλά. Θα κάνω μπάνιο και ύπνο. Αλλά θα γράψω στο επόμενο βίντεο πως ήταν η πρώτη βόλτα με τα φανάρια. Καλό βράδυ.